Hello guys, κύριες εδώ. Σήμερα εδώ έχω βρει diamonds. Αλλού τα έβαλα. Ξέχασα που τα έβαλα. Τα βλέπετε, ελαχταριστά. Την τη Μαρία. Όχι, μόνος τα βρήκα. Ψεύτρα. Ενώ μαζί δεν πας καλά όλοι. Κονικά τα βρήκα μόνος μου. Απλά η Μαρία ήταν εκεί και περίμενε. Δεν περίμενα. Άσχημο. Δημάκος λέμε. Ναι. Δεν χρειάζεται το κοιμήσω. Ναι. Για πρωινό μωρέ. Σε ποιο σπίτι θα πάμε, στο Χρήστο. Όχι, μιλάτε τα κανονικά όμως το νόμερα. Μα τι don't. Μας έχει κολλήσει τώρα και κάτι. Πάμε σπίτι της Λίζας. Όχι. Πάρε. Το Χριστάκι 0-0. Του Κίρκα. Όχι. Όχι. Ding dong. Να σου πω. Δεν έχω χτίσει και σαν ζόμπι. Ναι, Μαρία, είσαι χωρίς κεφάλι. Κάποιος του είπε στο σκουλάκι μου. Ω. Σπίτι θα πάμε. Του Κίρκα. Τώρα πάω. Του Τζιμάκο! Α, συγγνώμη. Μετά από μισή ώρα. Του Τιμάκου. Βρήκα ένα λουρί. Δικό μου είναι. Δικό μου. Κοίτα, γιατί δεν το πήρες. Είναι αγένεια να μπαίνετε. Να πω. Πίσω κάτι όμως. Τοκ, τοκ, τοκ. Να σου πω πώς χτυπάμε, παιδιά μου. Έτσι. Τοκ, τοκ. Γεια σας. Ευτυχώς έχω κάτι τα σκυλιά μου. Κάτσε πάνω. Είναι λαχταριστά. Ρε, καθίστε. Τι έχουμε σήμερα για πρωινό. Εδώ τι έχει το μενού. Καρπούζια. Diamonds. Ναι. Θα πάρω 5 diamonds και είμαι ok. Για πες, τι έχει το μόνο σήμερα. Τα πήρε! Όχι, τα πήρε. Εγώ τα πήρα. Τώρα θα σε χτυπήσω. Εγώ νομίζω το πήρε το πήρες εσύ. Δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Μαντίντι ντόντ. Έλα ρε Κίρκα, δεν είναι αστείο ρε Χρήστος, θα σε χτυπήσω μια φορά και θα περαχτείς. Ποιος θέλει καλάμι ψαρέματος. Μαρία. Εγώ. 1, 2, 3. Παιδιά μου, είναι δύσκολη ζωή. Εδώ πρέπει να παρεύουμε δωρεάν. Πιάγια. Μαϊούα. Λιζάκι. Διζενινός. Αποφάσισα τι θα πάρω. Χριστάκι. Θα πάρω τα καρπούζια ή τα μπισκότα. Πίσω με τα καρπούζια. Πρόλαβα. Ναι, πρέπει να σε βαρέσουμε πρώτα. Μαριά, για να χάσει μπάρα. Όχι, δεν θέλω να σε ρίξω κάτι άλλο. Βαράτε μένα. Δεν χάνω ζωή. Δεν χάνω. Εντάξει, αρκετά με χτυπήσα. Τώρα αρχίσεις και πεινάς, όχι. Αρχίζω. Άλογο που πας, όχι. Τι ωραίο φαγητό. Μιλάμε χόρτα σας. Έλα, μπες εδώ. Hermes. I guess not Τα diamonds αυτά, εγώ τα βρήκα μόνος μου. You got a boyfriend. Ποιος Ποιος με χτύπησε. Ο Χρήστος. Δεν την χτύπησα εγώ, εσένα χτύπησα. Έλα εδώ. Θα σηκώσω Έλα ρε. σκύλο και θα σας χτυπήσω και τους δύο. Όχι. Και θα γίνει χαμός. Εγώ δεν σου έκανα κάτι. Εγώ σου είπα να με βαρέσεις όμως, δεν με βάρεσες. Hermes. Βάρα στην κοιλά, βάρα. You got a boyfriend. Τι κάνεις. Θα ανεβείς. Χρήστο, μπορείς να σταματήσεις. Ναι! Πάω στη θάλασσα να ψαρέψω. Δεν έχουμε θάλασσα, έχουμε ποτάμι. Κάποιος μου κλείψε
εντάξει, δεν το συμμετέχω. Όχι, Σακύρουβα, Σακύρουβα, Σου Σακύρουβα. έριξα στα οπείς. Όχι, της μαμάς μου, ξέρεις. Έλεος. Θέλω να τον παντρευτεί κιόλας. Ω, το ακούσατε όλοι αυτό. Σωστά. Ακόμα κάτι. Επειδή τώρα το YouTube θα βγάλει καινούριο κανόνα για δεν θα κάνουμε εμείς μεγάλο βίντεο. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε τουλάχιστον μόνο για το πρωινό. Thank you for watching. Bye. Αν σας άρεσε και το like, Δεν το τελειώσαμε. Thank you for watching. Bye από μένα. Απλά κάναμε 5 λεπτά και τελειώσαμε. Ήρθε το μικρό το βίντεο. Bye. Τέλος πάντων. Bye.